Μην μιλάς όταν είναι ζωντανό. Πραγματικότητα τώρα που τον έκοψε, τον χάλασε. Και έπρεπε να τη βγάζει να τραβάς. Τον εχάλασε τώρα. Χάθηκε τώρα. Ναι, γιατί. Εδώ είναι μια φιγούρα θεατρική, σκηνοθετική. Είναι ένας θεατρίνος ίσιος. Για τράβηξε τον καλά, τον πάρεις μέσα ίσως. Μπορεί να παίξει όλους τους ρόλους. Είπε ο Μάντεν, ο σκηνοθέτης, ένα ξύστη μου νευριάζει ότι πολλές φορές το Βασιλόπουλο μπορεί να έχω κάνει ένα 90 και ένα από τους πρωταγωνιστές εδώ. Ο Μπορχίτο. Όταν μου κάνει 2-5 και έχω Γεράσιμος Λαμπουράρης, Μπορχός. Είπε ότι έχω αντισταθοποιήσει ηθοποιούς και ηθοποιούς. και μου κάνει πού είναι τα 2 λεπτά, τα 5 λεπτά. Τον Μπόρχα ποτέ. Τον δεν πάρει σε χόλιο. Την εποχή εκεί. Έκαμε τον πιο δύσκολο ρόλο που μπορεί να παίξει ποτέ άνθρωπος. Ηθοποιός. Το ρόλο του τρελού. Έκαμε τον Ζουρλόν. Ποιος μπορεί να παίξει τον Ζουρλόν? Για καμιά στο Ζουρλόν. Από τον Άγιο. Το μάμι είχα 75 λεπτά. Κάτσε, όχι, λέω την πραγματικότητα. Πού είσαι, τη χαλάει την κουβέντα. Δεν τη χαλάω, ρε, σου λέω την πραγματικότητα. Αρχίζει και τη χαλάει την κουβέντα. Αν κάνει την κρυμάτσα αυτή την Μέχρι δώσει και κάνει μισάωρο. Όχι, Άστον τώρα, μην να κάνεις να φύγει. Άστον. όχι, αν κάνει τη θεατρική φιγούρα εκεί και την κρυμάτσα, πέφτουν όλοι. Είδες τώρα, δεν μου λες. Άστο τώρα. Δεν ήταν καλό. Έχουμε ησυχία. Εδώ και εδώ δεν ήταν καλύτερο. Εγώ λέω κάτι για το φίλο. Έτσι και τις μαλακίες αυτές. Εμένα μου αρέσει να το παίζω μαζί του γιατί με ανεβαίνει ψυχολογικά. Τις μαλακίες και στο θέατρο της αρχής. Εσύ τα λες αυτά. Εσύ που είπες, Ενώ εσύ άλλα κάναμε πρόβα, άλλα έκανες. Με έδωσες κανονικά. Λοιπόν, άσε με τώρα. Με έδωσε κανονικά. Έχεις δει. σας πήρα στο επανό. Έχεις δει, να μου τα πεις. Εγώ θέλω να μου τα λες πάντα. Κατάλαβες. Λέμε για ηθοποιό. Συμμορφώσου λίγο. Λέμε για ηθοποιό. Μπορώ να κάνεις το χοροφύλακα. Πέφτουν όλοι κάτω. Γι' αυτό δεν θέλω. Έρχονται το χοροφύλακα. Να κάνουμε το χοροφύλακα της βασιλικής χοροφύλακης. Παλιά. Θα πω πως είναι και αυτός αδερφολικός. Θα πάει και πουστάκι. Εγώ δεν είναι. Και είναι φοβία, δεν είναι κάτι, δεν είναι που με διώξανε. Φοβία είναι. Όχι η δικαιολογία, τα γιατί έκανα έτσι. Άσε τα δικαιολογία, και το οποίο είναι έτσι. Οπότε μην φαγείς περισσότερο από τους υπόλοιπους. Τα έχω βάλει τζίμι όλα μας. Εγώ δεν φοβάμαι κανένα. Όχι. Δυσκολεύομαι και με κανένα. Ναι, και πέσει και κόντρα στο ψάρτη, άμα χρειαστεί. Ακούς είπα, Το κοντράρι. δεν ασχολιέμαι με κανένα. Εσύ τι ασχολιέμαι. Είπαμε ότι Όποιος ασχολιέται με σένα, ναι. έπαιξα 30 λεπτά και μπορεί να παίξει μισό ο Μπόρχας και να με φέρει πάντα. Ένα δεκάλεπτο. Ένα δεκάλεπτο. Ένα δεκάλεπτο σε διώχνω και πάω γιατί δεν παίζεις άλλο. Δεν παίζα. Έτσι. Όχι, εγώ δεν φοβάμαι κανέναν. Για κάποιο να κάτσεις έτσι και μου ξεφτιάσει και γι' αυτό είναι το. Και πώς το κάνεις, να το δει ο κόσμος. Όταν κάνεις εσύ ξεφτιάσει, πώς το κάνεις. Πρέπει να δεις. Τότε και έκαμε το μάτι. Έχω ανάγκη να παίξω. Μπορχίτο. Κάπου έτσι ξεκινάει. Κοιτάει αλλού. Κοιτάει, είναι μεγάλος. Κατάλαβες. Μες με τον Μπόρχα τώρα. Ένας είναι ο Μπόρχας. Κατάλαβες. Είμαστε με την Άννα. Μάκη, ένας είναι ο Μπόρχας. 30 χρόνια στη σκηνή, στη θεατρική σκηνή. Για κάμε έτσι με Μπόρχα, κάμε το έτσι το δύο. Να το δει ο Κώστας, δεν το βλέπει. Κάμε και μου Έχω δει, μωρέ, τον όχι, άλλο. το έχεις γι' αυτό. Κάμε. Εσένα φωνάζεις εσύ. Τα έχει με μένα, δηλαδή το πω εγώ. Θα το πει ο Άγγελος όπως το κάνει. Θα το πει ο Άγγελος το κάνει. Εγώ να το πω να το κάνει. Ναι. Έχει να κάνει με τον Μπογιατζή. Παίξει τον Μπογιατζή. Σε εμάς φίλους σας, εσύ τι έκανε. Καράβι έπαιξε μωρά το Χάρι Γεια σου. Εντάξει. Ωραία μέρα τούτο τώρα. Μεγάλος ο Μπόρχας. Άγγελος.
Αύριο μεθαύριο. Είναι να τον εβάζει με το σοτσάκι του να κάνει την πολυβητή. Άλλαξε το πολυβητή. Δεν σας σκύλακα την πόρχα. Α, σημαντή θα μπορεί να κάνει. Τον τόφα. Τον τόφα. Δεν έχει ρε. Θα κάνουμε τον τόφα. Το χασάπ. Αυτά μας κάνει. Είμαστε εμείς φυράξει και άλλο. Θα κάνουμε τον τόφα, το χασάπι από τον Αγωστόνι. Εμείς φυράξει και άλλο. Κορίτσια! Τι να κάνουμε? Δεν θα σου στην Αμερική τώρα. Τι είναι αυτό? Εγώ μία. Έλα Γιώργο, μιλάτε με μηνύματα και δεν μπορώ να μιλήσω. Είσαι και το κτίριο το μεγάλο. Εγώ. Μαζί τα πήραμε χθες το ΕΛΕ. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Πώς παραγράφεις ο πρόσωπος. Μου κάνω κότσι. Να νοπόκασε. Μου κάνει ο... Να είναι κρεμασμένος ο μπουργάς. Με σκηνιά για να μπογιατήσει. Δώσε τα μου. Έλα, ξεκολλάτε. Το έχω εγώ. Ρε μαλάκα και Δεν κάνει, δεν θέλει τώρα να παίξει. Να παίξει μισό λεπτό. Έτσι, αγύρει λίγο. Να κοιτάξει λίγο άλλο. Αλλά καθώς... Εγώ. Εσύ το έχεις ρε βλάκα, σε είδα. Για το λέει αυτό, Και το WhatsApp. Πρέπει να σκαλώνει εδώ. σε φοβότη, όπως ακούσει. Δύο φίλοι που μιλάς Και δεν πάμε. και δεν σου λέω. Λίγο έχει, λίγο. Όπως εδώ είσαι εκεί πεθαίνω. Πώς έχει, Να μην τον Αν το έδωσες. πετάξεις στο ποτηράκι, Είναι καλό που δεν με σένα. έπαιρνα 2 ευρώ από αυτόν και 3 από αυτόν. 5 ευρώ. Αν το φτάνεις το δει. Εμείς υπολογίζουμε. Και μου αγοράζεις την καινούρη. Το καπέλο του Ολυμπιακού κάνει το κάνεις. Εγώ δεν το πάρεις παραχωρήσω. Αυτό είναι Το κινητό μου είναι αυτό. Αυτό είναι του αγροτικού. Αυτό είναι και δεν. Όταν το βλέπα, Είναι ήδη Αυτό το πράγμα. και μου κάνει φιλόσοφο να εγώ το πρώτο μου ήταν το κάμα 5. Λοιπόν, γεια! Α, και το άλλο. Και το είχα πάρει 9 Αυγούστου. Το είχα πάρει 9 Αυγούστου. 1900. Και είχες και να σου είχες το πιο σπάνιο